Όμως οικοδέσποινα εσύ, ο Υπουργός Ανάπτυξης και Επενδύσεων, ο κύριος Γεωργιάδης είναι κοντά μας. Καλημέρα, Υπουργέ. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Την είδαμε την εικόνα αυτή, οποιοδήποτε να ήταν και εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ να ήταν και να μην τον αφήνανε. Πέρσι είχαμε δει αποδοκιμασίες και για τον κύριο Τσίπρα. Δεν ήταν μόνο. Κοιτάξτε, αυτοί οι συγκεντρωμένοι εκεί είναι προφανώς ομάδες της άκρας αριστεράς. Νομίζω έχουν κάνει μια κατάληψη στον χώρο του Πολυτεχνείου αυτές τις μέρες, εν ώψη της εορτής. Από ό,τι θυμάμαι, αυτοί, επειδή είπε ο κ. Καραμέως κάτι που φαίνεται λογικό, αλλά στην πραγματικότητα δεν θα έχει καμία επιπτώση, γιατί αυτοί θα βρίσκουν σε λίγο και τους ΣΥΡΙΖΑΙΟΥ βουλευτές. Μα το έκαναν και όταν ήταν κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ. Έχουν μια αντίληψη ιδιοκτησιακή του χώρου και της επετείου. Προφανώς, όταν έβλεπα την εικόνα τώρα που σπάζανε, πετάγανε το στεφάνι με την ελληνική σημαία. Το στεφάνι αυτό με την ελληνική σημαία της Βουλής των Ελλήνων είναι το στεφάνι της δημοκρατίας. Είναι θλιβερή. Εφόσον θες να τιμήσεις την επέτειο του Πολυτεχνείου, προφανώς τιμάς τη δημοκρατία. Άρα λοιπόν, υπό την έννοια αυτή, όλο αυτό που βλέπετε είναι ένας ακόμα από τους νομικούς παραλογισμούς αριστερά. Από την άλλη, δεν μπορούμε να ξεχνάμε, κύριε Υπουργέ, ότι σε αυτή τη χώρα υπήρξαν και αρνητές της εξέγερσης του Πολυτεχνείου, αρνητές της λίστας των 18 νεκρών εκείνης της ημέρας, των ανθρώπων που εξορίστηκαν. Επισήμως 23. Ορίστε. Επισήμως 23. Και μέσα, ναι, και μέσα στη Βουλή, μάλιστα τη δεκαετία του 80, κατατίθενται ερωτήσεις ως άρνηση. Έχει κάνει μια πολύ μεγάλη και εμπεριστατωμένη έρευνα, θυμάμαι καλά, πριν από 2-3 χρόνια, εφημερίδα Καθημερινή, με όλους τους νεκρούς του Πολυτεχνείου, με όλα τα σχετικά πορίσματα. Όποιος θέλει μπορεί να αναζητήσει και να τη βρει. Μάλιστα. Λοιπόν, και νομίζω ότι το καλύτερο που θα μπορούσε να γίνει για να τιμήσουμε αυτή την εξέγερση είναι ο καθένας να μην ερμηνεύει τα γεγονότα της επικής εκείνης, ναι, όπως ακριβώς θέλει. Και να φορέσουν μάσκα στην πορεία σήμερα όλοι. Τα έχει καταγράψει η ιστορία. Το θέμα της πορείας, γιατί ξέρετε, θα, είναι και θα ήθελα λίγο να το σχολιάσουμε από μια άλλη άποψη, γιατί εμένα μου αρέσει πάντα να αναδεικνύω την υποκρισία της αριστεράς στην Ελλάδα. Αυτό εμένα είναι που πάντα με εξτάρει. Μα μπορεί να πάρει και ένας δεξιός την πορεία. Όχι, θέλω λίγο να εξηγήσω την υποκρισία της αριστεράς. Πριν από 2 εβδομάδες, και εν ώψη των παρελάσεων της 28ης Οκτωβρίου, αλλά και των εορτών του Αγίου Δημητρίου στην Θεσσαλονίκη, νομίζω σχεδόν σε κάθε τηλεοπτικό πάνελ, αλλά και από τις ανακοινώσεις του ΣΥΡΙΖΑ και του ΜΕΡΑ25, θυμάμαι καλά, υπήρχε μια κριτική προς την κυβέρνηση, γιατί η κυβέρνηση επιτρέπει τις παρελάσεις, ενώ έχουμε πανδημία, γιατί η κυβέρνηση δεν λαμβάνει μέτρα για τους εορτασμούς του Αγίου Δημητρίου. Φαντάζομαι αυτά τα θυμάστε. Άλλωστε τα λέγανε και στην εκπομπή σας. Εγώ πάντα έλεγα ότι το κίνητρό τους δεν είναι η πανδημία. Το κίνητρό τους είναι ιδεολογικό. Δεν τους αρέσουν οι παρελάσεις και δεν πιστεύουν στον Χριστό. Πολύ απλά. Πώς αποδεικνύεται αυτό σήμερα? Δείξτε μου μία ανακοίνωση ενός βουλευτού του ΣΥΡΙΖΑ ή ενός κόμματος της αριστεράς που λέει να μην γίνει η πορεία για το Πολυτεχνείο. Εκτός εάν κατά ένα μαγικό τρόπο ο ιός μεταδίδεται στον Άγιο Δημήτριο. Μεταδίδεται στις παρελάσεις, αλλά δεν μεταδίδεται στην πορεία του Πολυτεχνείου. Οπότε εκεί να πάω πάσο. Κύριε Υπουργέ, ένα λεπτό. Καταλαβαίνετε τα 2 μέτρα και τα 2 σταθμά. Πάντως δεν είναι το ίδιο μια πορεία. Μεγάλη αγωνία για τον Άγιο Δημήτριο. Από κάθε παρέλαση. Μεγάλη αγωνία για τις παρελάσεις. Καμία αγωνία για την πορεία του Πολυτεχνείου. Ελληνική αριστερά, ψεύτες και υποκριτές. Σύνολο τη παρελάση. Δεν τη επιτηρούσαν ανεμβολιαστέ. Για να μην μα πούνε με την πλάκα, γιατί εγώ τα έλεγα, μου λέγανε πάλι. Κύριε Υπουργέ, πάντως για να είμαστε δίκαιοι, στη μεγάλη δημοσκόπηση τη μηνιαία που έκανε ο Αντένα της ΜΑΡΚ, στο ερώτημα για την προστασία στους ιερούς ναούς, η συντριπτική πλειοψηφία είπε ότι θα πρέπει να λαμβάνονται μέτρα. Και μάλιστα δεν είπα αυτό, σε ερώτηση μεταξύ εγώ είπα, δείξτε μου ένα βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ μάλιστα, που έλεγε για τον Άγιο Δημήτριο και τις παρελάσεις, τι έχει πει για τη σημερινή πορεία του Πολυτεχνείου ή για οποιαδήποτε άλλο συλλαλητήριο πορεία. Πάμε τώρα στα υπόλοιπα. Γιατί κάτι... ο κόσμος πρέπει να καταλάβει, όταν μιλάνε αυτοί οι άνθρωποι, μην τους πιστεύετε ποτέ, δεν έχουν κανένα ενδιαφέρον την πανδημία, έχουν μόνο κομματική ατζέντα. Εντάξει. Είναι διαφορετικά γεγονότα, συγκρίνεται ανώμια πράγματα, κύριε Για την πανδημία, η πανδημία δεν ξέρει ιστορία. Ο ιός συγκρίνεται ανώμια πράγματα. Ο ιός γιατί... πηγαίνει με την ανθρώπινη συνάθρηση. Καταρχήν, εγώ νομίζω η αξιωματική αντιπολίτευση δεν ήταν κατά τον παρελάσσο. Εδώ είχε γίνει μια εκπληκτική συζήτηση, στην οποία συμμετείχε η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη και ο κύριος Φίλης, όπου πραγματικά, πραγματικά ξεπεράσανε τα όρια της. Τόπος. Και εγώ ήμουν περήφανος και η Χρύσα και ο Γιώργος που συμμετείχαμε. Πρέπει να το πω, γιατί δεν θέλω να μηδενίζω. Ο κύριος Φίλης, στο κομμάτι του εμβολιασμού, θα μπορούσε να είναι και ο Αντιπολάκης. Έχει πραγματικά δώσει πολύ μεγάλη μάχη υπέρ του εμβολιασμού. Και αυτό τον τιμά. Χωρίς καμία αμβολία. Μάλιστα, κύριε Υπουργέ, για να ξεφύγουμε τώρα από τα της επετείου, επειδή είναι τώρα 2-3-4, προφανώς και είναι και ένας φίλος μας ο οποίος
Έχει βάλει το ίδιο ερώτημα 50 φορές. Να το ρωτήσω για να απαντήσει, να απαντηθεί και να πάμε παρακάτω και στα υπόλοιπα κατά τη πανδημία. Έχετε πει εσείς ότι δεν υπήρξαν θύματα στο Πολυτεχνείο? Δεν είναι η μέρα να κάνουμε αυτή την ιστορική συζήτηση. Ποτέ δεν την κάνω αυτή την ημέρα. Παραπέμπω ξανά στο αφιέρωμα της εφημερίδας Η Καθημερινή. Όπου λέει νεκροί στο Πολυτεχνείο βεβαίως και υπήρχαν. Έτσι. Όχι εντός του Πολυτεχνείου, σε γύρω δρόμο. Ερώτηση κρίσεως. Αν διαπιστώσει η ελληνική αστυνομία ή άλλοι ελεγκτικοί μηχανισμοί ότι σήμερα, κάτω από συνθήκες συνωστισμού στην πορεία, κάποιοι δεν φοράνε μάσκες, θα επιβληθούν πρόστιμα? Τώρα, αυτή η ερώτηση είναι προς την ελληνική αστυνομία. Δεν θα πρέπει να βάλουν αστυνομικοί σε αστυνομικούς. Δεν θα λέει τώρα κάποιος. Μην βάλλονται στα καταστήματα όμως. Γιάννη, μην το ανοίγουμε, γιατί λέει τώρα ο άλλος. Το ίδιο πράγμα δεν θα έπρεπε να γίνει την Κυριακή με το μαραθώνιο που συμμετείχαν 12.000 κόσμος? Όχι, για τους αθλητές δεν έπρεπε οι αθλητές να φορέσουν μάσκες. Σου λέω ότι ρωτάει. Κάνουν λάθος. Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί όταν κάνεις άθληση και τρέξιμο δεν προβλέπει το πρωτόκολλο μάσκα. Δεν μπορείς να τρέξεις με μάσκα, είναι πάρα πολύ απλό. Και ήταν όλοι εμβολιασμένοι. Και δεύτερον, ήταν υποχρεωτικά εμβολιασμένοι. Για να λάβεις μέρος στο μαραθώνιο έχεις πιστοποιητικό εμβολιασμού. Είχαμε και εμείς. Άρα λοιπόν. Πήρε και μέρος ένας εμβολιασμός εδώ από τον Αντένα, ο οποίος θα τερματίσει αύριο. Δεν έχει τερματίσει ακόμα τρίχη. Εγώ όταν έταξα το έκανα σε 5,5 ώρες. 5,5 ώρες? Ναι, μπορούσα και λιγότερο αλήθεια. Κάνατε, κύριε Υπουργέ, όλα αυτά ή σας είχαν σε καμιά γωνία και σας πέραμε το αυτοκίνητο? Δεν μπορείς να κλέψεις. Ναι. Γιατί φοράς αυτό το χαρτάκι εδώ που είχε ένα τσιπάκι. Είδαμε μια φωτογραφία. Και το οποίο σε βλέπει ένα τσιπάκι τώρα με το εμβόλιο. Τι το θέλατε το τσιπάκι με το εμβόλιο? Τσιπάκι και πριν από το εμβόλιο. Ούτως ή άλλως λέει εμβολιασμένος είναι, το τσιπάκι το έχει. Κύριε Υπουργέ, να μπούμε τώρα στα τη πανδημία. Μήπως έχετε χαλαρώσει λίγο? Λέτε, είσαστε κατηγορηματικοί. Δεν θα πάρουμε σκληρά μέτρα. Δεν θα κάνουμε lockdown. Εγώ είμαι υπέρ αυτής της άποψης. Και ξέρετε κάτι, όντως δεν αντέχει η οικονομία της χώρας. Όντως για πολλούς λόγους δεν θα πρέπει να μπούμε σε σκληρά μέτρα. Αλλά αν αυτά επιβάλλονται, όπως γίνεται σε κάποιες ευρωπαϊκές χώρες, και συνοδευτικά με το ερώτημα αυτό. Κάποτε είχαμε, Βαγγέλιο, την Επιτροπή. Λέγαμε, η Επιτροπή εισηγείται, η κυβέρνηση αποφασίζει. Πολύ σωστά. Τώρα ακούω, μπορεί να εισηγείται η Επιτροπή, καλά κάνει, σεβαστή η άποψή της, όμως εμείς για οικονομικούς και κοινωνικούς λόγους δεν θα εφαρμόσουμε αυτά που εισηγούνται. Η Επιτροπή των Ειδικών εισηγείται μέτρα κατά της πανδημίας. Μάλιστα. Πολύ σωστά. Μάλιστα. Και είναι σεβαστή όλοι οι επιστήμονες μεγάλου κύρους, παρά το ότι για ένα διάστημα η εξωματική αντιπολίτευση προσπάθησε να τους απαξιώσει. Αυτή είναι η καλύτερη στο είδος αυτό, στην ειδικότητα αυτή, οι επιστήμονες της χώρας, οι καθηγητές των ιατρικών μας σχολών και αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν και έχουν εξειδικευμένη γνώση. Οι γιατροί βλέπουν το υγειονομικό σκέλος της κρίσης. Η κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη να έχει ευρύτερη οπτική στην κρίση. Η ζωή όμως δεν είναι πάνω απ' όλα. Μα βεβαίως, αλλά ζωή δεν είναι μόνο η πανδημία. Ζωή είναι και να μην χρεοκοπήσεις και να σου πάει το σπίτι τράπεζα. Ζωή είναι και να μην χάσεις τη δουλειά σου. Ζωή είναι και να μην πάθεις κατάθλιψη. Ζωή είναι και να μπορεί να πηγαίνει να βλέπεις το παιδί σου όταν, ξέρω εγώ, πάει να σπουδάσει. Δεν είναι μόνο η πανδημία ζωή, έτσι δεν είναι? Είναι και όλα τα άλλα ζωή. Ξαναλέω λοιπόν, στην αφετηρία πήραμε πράγματι μέτρα σκληρής καραντίνας. Γιατί τα πήραμε? Δεν υπήρχε το εμβόλιο. Δεν ξέραμε πώς θα επεκταθεί αυτή η πανδημία. Και αυτό που προείχε ήταν η προστασία του πληθυσμού, του λαού μας, από την πανδημία. Σήμερα δεν είμαστε στο ίδιο σημείο. Σήμερα το 75% του ενήλικα πληθυσμού είναι εμβολιασμένο. Δεν κινδυνεύει να πεθάνει. Πλην κάποιων που έχουν μεγάλη ηλικία και πολύ σοβαρά νοσήματα. Δεν είναι πάρα πολύ όμως, κύριε Υπουργέ. Έχουμε 70-80 νεκρούς κάθε μέρα. Κολλάει πέρα από αυτούς που έχουν κρούσματα σήμερα. Έχεις δίκιο απόλυτο, αλλά κολλάει. Και τρανή απόδειξη ότι κολλάει τους εμβολιασμένους είναι ο παριστάμενος υπουργός. Κανείς δεν είπε ότι δεν κολλάνε οι εμβολιασμένοι. Οι εμβολιασμένοι, σας είπα, κολλάνε. Αλλά δεν κινδυνεύουν να πεθάνουν. Για να καταλάβετε. Σε ηλικίες έως των 60. Οι νεκροί εμβολιασμένοι είναι, αν θυμάμαι καλά, το 2%. Το 2%. Τόσο. Δηλαδή πρέπει να έχεις πολύ σοβαρή άλλη ασθένεια για να πεθάνεις. Μπορεί και να έχουμε και μερικές περιπτώσεις που δεν είχαν υποκείμενα. Δεν έχει υπάρξει, νομίζω, στην Ελλάδα. Κάποιος χωρίς κανένα υποκείμενο ενός. Ένα στην Κρήτη, Δεν το θυμάμαι. Μπορεί να κάνω λάθος. Γυναίκα. Αλλά πάντως είναι πολύ σπάνιο, πολύ σπάνια περίπτωση. Αντίθετα, στους ανεμβολίαστους είναι πάρα πολλοί αυτοί που πεθαίνουν. Άρα λοιπόν, όταν ακούτε 80 νεκροί. Από τους 80, οι 72, δεν ξέρω το χθες, δεν το έχω πάρει το στοιχείο, 80. Αλλά κάπου τόσα. Άλλα λέω. Οι 72-73 θα είναι εμβολίαστοι. Αυτό είναι το ποσοστό το καθημερινό. Άρα εδώ έχεις κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι μετά την ενημέρωση των γιατρών, μετά τα σπότ της κυβερνήσεως, μετά από όλα αυτά που έχουν γίνει, μετά από τους γιατρούς που έχουν μιλήσει, μετά από τα πάντα,
επιλέγουν να μην εμβολιαστούν. Ναι, αποτέλεσμα μπορεί να σταματήσει η ζωή. Μπορεί να σταματήσει η ζωή και έχει δικαίωμα η κυβέρνηση να σταματήσει τη ζωή όλων των άλλων ανθρώπων επειδή αυτοί αποφάσισαν να μην εμβολιαστούν για παδάκι. Εγώ το ακούω το επιχείρημα. Δεν θα διαφωνήσω μαζί σας όμως από τη στιγμή που έχουμε μία αυτή. Δηλαδή, εγώ στο Γιώργο Παπαδάκη, που το κάνετε προσωπικό πριν το παράδειγμα, που έκανε και την τρίτη δόση και που είναι προστατευμένο. Μπορώ να του πω: θα κάτσει πάλι σπίτι σου και θα εργάζεσαι, θα βλέπει του φίλου σου, θα βλέπει του συγγενεί σου. Μπορείτε να παρότι εσύ δεν κινδυνεύει. Μπορείτε να δώσετε κίνητρα ώστε να εμβολιαστούν όλοι όσοι δεν έχουν εμβολιαστεί. Για να προστατέψετε και το Γιώργο. Τι εννοείται κίνητρα. Κίνητρα. Χρηματικά, α πούμε. Χρηματικά, επαγγελματικά, κοινωνικά. Όταν δώσαμε κίνητρα στου νέου, κατηγορηθήκαμε γιατί δίνουμε κίνητρα. Σπενθυμίζω το περίφημο Freedom Pass. Όπου έπεσαν να μας φάνε γιατί δώσαμε κίνητρα. Η εξωματική αντιπολίτευση. Αλλά εγώ ακούω και αυτό που είπε η κυρία Φόσκολου. Θέλω να είμαι ειλικρινή σε αυτό. Ναι. Το να πας να δώσεις τώρα επιπλέον κίνητρα σε αυτού που δεν εμβολιάστηκαν είναι σαν να επιβράβευες και λίγο τη στάση τους. Δηλαδή, οι άλλοι που εμβολιάστηκαν δεν πήρανε τα όποια κίνητρα θες να δώσεις. Και αυτό που αποφάσισε να μην εμβολιαστεί θα έχει και από πάνω και κέρδο. Δεν είναι και πολύ σωστό αυτό για την κοινωνία. Προτείνουν πράγματα τα οποία εσείς αγνοείτε. Δηλαδή, σας μιλάνε για καλύτερη προνοσοκομιακή διαχείριση των κρουσμάτων. Σας μιλάνε για περισσότερα λεωφορεία, για να μην γίνονται συμπτύξεις στα σχολικά τμήματα. Χθες διάβασα και το έχω ανεβάσει στο Twitter. Εμβόλιο μέτρα. Χθες διάβασα, το ανεβάσει στο Twitter μου, τις δηλώσεις του κυρίου Συρίγου από τη Σωτηρία, που είναι από τους κορυφαίους γιατρούς εκεί για τον COVID. Ο οποίος είπε το βασικότερο πρόβλημα της ανεμβολίας δεν είναι μόνο ότι δεν έχουν κάνει το εμβόλιο. Είναι ότι επειδή δεν πιστεύουν στην πανδημία, πάνε στο νοσοκομείο την τελευταία στιγμή. Αυτό. Όταν πια είναι αδύνατο να τους κάνει κάτι ο γιατρός. Με συγχωρείτε. Τι ακριβώς μπορεί να κάνει η κυβέρνηση για έναν άνθρωπο που δεν πιστεύει ότι υπάρχει πανδημία. Αν είχατε βάλει στην εξίσωση. Ακούστε, το λένε δηλαδή. Παιδιά, μην κάνουμε μονίμως. Αν είχατε βάλει στην εξίσωση. Έχει ανθρώπους που δεν πιστεύουν στην πανδημία. Τι να κάνει δηλαδή η κυβέρνηση, τους δίνει. Οι μισοί αντιδήμαρχοι και περιφερειακοί σύμβουλοι για την περιφερειά τη χώρα είναι γιατροί και είναι και με την αντιδημοκρατία. Να μπούμε σε κάποια πρακτικά ζητήματα, κύριε Υπουργέ. Δηλαδή, πιστεύετε, κύριε Καραμέρο, ότι αυτοί που πάνε στη σωτηρία ανεμβολίαστε όντω τελευταία μην πεθάνουν. Δεν έχουν πιστεί επειδή δεν τους μίλησε ο αντιπεριφερειάρχης. Όχι ο αντιπεριφερειάρχης. Ο γιατρός, κύριε Γεωργιάδη. Ο αντιπεριφερειάρχης γιατρός. Όχι, ο γιατρός. Μα γιατρός. Δεν τους έχουν μιλήσει οι γιατροί. Της γειτονιάς. Συνέβη, κάθε μέρα δεν μιλάνε οι γιατροί. Γιατρός. Η τηλεόραση δεν πήθη απαραίτητα. Ωραία, πάμε παρακάτω. Κύριε Υπουργέ, τι πάντως να το ξαναπούμε. Ναι. Οι άνθρωποι που μένουν ανεμβολίαστοι, πρέπει να το καταλάβουν αυτό, θέτουν τη ζωή τους σε κίνδυνο. Αλήθεια. Από εκεί και πέρα. Το έχω πει τόσε φορέ που είναι η παλιά γλώσσα μου. Μα αυτό δεν μπορεί να διαφωνήσει. Αλλά όμως πού μπορεί να διαφωνήσει, κύριε Υπουργέ. Θα αποφασιστεί η είσοδος στα σούπερ μάρκετ, αν και μάλλον συνδυαστικό ερώτημα. Πρέπει να συντονιστείτε μεταξύ σας, Υπουργοί, για να λέτε πράγματα τα οποία εκφράζουν την κυβερνητική πολιτική. Δηλαδή, έχω ακούσει από άλλο υπουργό να λέει ότι δεν θα πάρουμε κανένα μέτρο για την είσοδο των ανεμβολίαστων στο σούπερ μάρκετ. Έχω ακούσει από άλλο υπουργό που λέει ότι καλό θα ήταν και το αντιμετωπίζουμε ως ενδεχόμενο να κάνουν rapid test για να μπουν σε σούπερ μάρκετ. Τα ακούει ο πολίτης, μπερδεύεται. Και λέει τι γίνεται, ποιον ακούσω. Το Γεωργιάδη ή την κυρία Γκάγκα. Η κυρία Γκάγκα είπε ότι αντιμετωπίζουμε. Και κάτι άλλο τώρα. Να μπαίνουν, αλλά να είναι περιορισμένος ο χώρος που θα φιλοξενεί τους πελάτες. Κάθε νέα τετραγωνικά ένα άτομο. Το ίδιο πράγμα θα είναι και στο λεωφορείο. Το ίδιο πράγμα θα είναι και σε μια σχολική αίθουσα. Έχουμε πει ακριβώς το ίδιο πράγμα για το θέμα των σούπερ μάρκετ. Εγώ έχω αρμοδιότητα σούπερ μάρκετ. Επειδή αυτό σας ρωτάω. Και η κυρία Γκάγκη έχει αρμοδιότητα στην πανδημία. Άρα και οι δύο καλώς μιλάμε. Και είπαμε το ίδιο. Ότι ναι, εξετάζεται. Κοιτάμε να δούμε αν σε κάποιο σημείο της διανομής θα έπρεπε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Το εξετάζεται δεν σημαίνει ότι θα γίνει αύριο ή ότι θα γίνει. Ο κ. Μόσχελος είπε ότι αυτό είναι κακό. Σας λέω ότι είπε ο κ. Μόσχελος. Εξετάζεται θα γίνει. Σημαίνει ότι δεν πρέπει να δούμε αν μπορεί να γίνει. Και μια κυβέρνηση δεν πρέπει να εξετάζει, να σκέπτεται. Πρέπει να αποφασίζει και να εφαρμόσει. Γιατί αν βγαίνει ο ένας και λέει, δεν λέω για εσάς, και δεν το λέω υποτιμητικά, ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να ανακοινώνεται η πολιτική και όχι να μπερδεύει τους πολίτες. Μα δεν υπάρχει κανένα μπέρδεμα. Με ρωτήσανε και έτσι προφανώς την κυρία Γκάγκα. Εξετάζεται, λέει το συζητάτε, το βλέπετε αν μπορεί να γίνει. Λέω και εγώ και η κυρία Γκάγκα, το εξετάζουμε. Μπορεί να γίνει. Από το εξετάζουμε μέχρι το να γίνει υπάρχει μια μεγάλη απόσταση. Εγώ πάντα θέλω να εξηγώ σε αυτού που με ακούνε σε ποιο σημείο είμαστε και πού μπορούμε να πάμε. Ρωτάει η κυρία Φόσκολη, μπορεί να γίνει. Η απάντηση είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχει δύο πολύ δύσκολα πρακτικά προβλήματα. Το πρώτο, έχει ένα κομμάτι συμπολιτών σου, οι οποίοι αρνούνται να κάνουν και rapid test. Έχει το ηθικό δικαίωμα να του στερήσει την πρόβα στα βασικά αγαθά. Κατά τη γνώμη μας, όχι. Και αυτό που είναι, ρε παιδάκι μου, ο πιο στριμμένος, ο πιο αρνητής, ο πιο αντίθετος,
Δεν έχει δικαίωμα στην πρόσβαση στα βασικά αγαθά, αυτό δεν το πούμε. Μα επειδή είσαι ο πιο αρνητή να πεθάνει. Και ηλεκτρονικά να τα παραλάβει όλα αυτά. Συνήθως, αγαπητέ Γιάννη, οι άνθρωποι που είναι αυτή τη κατηγορία είναι αυτοί που δεν έχουν ούτε αυτέ τι δεξιότητε. Το λιάνε εμπόριο, αλλά και η εστίαση που χτε απήργησε και μάλιστα με πολύ μεγάλο ποσοστό επιτυχία. Σα λέω ένα άλλο θέμα, αυτό το οποίο θα το βάλουμε. Αυτά είναι δύο μέτρα, δύο σταθμά. Ότι χρησιμοποιείται ως μοχλό την εστίαση και το λιανεμπόριο για να στείλετε τους ανεμβολιαστούς να εμβολιαστούν, καταστρέφοντας τις μικρές επιχειρήσεις. Φύγαμε όμως από τους ανεμβολιαστούς. Από την αρχή της πανδημίας είχαμε χωρίσει τις δραστηριότητες, κύριε Καραμέρε, σε αυτές που είναι πολύ σημαντικές και δεν μπορούν να κλείσουν από την αρχή. Στην πρώτη καραντίνα. Τι είχε μείνει ανοιχτό, σας θυμίζω, τα σούπερ μάρκετ και τα φαρμακεία. Τι έχουμε σήμερα ανοιχτό στην πρόσβαση και στους ανεμβολιαστούς χωρίς rapid, τα σούπερ μάρκετ και τα φαρμακεία. Είναι η ίδια αρχή από την πρώτη μέρα. Ποια είναι η λογική πίσω από αυτή την αρχή, ότι υπάρχουν κάποιοι συμπολίτες που είναι πιο, ρε παιδάκι μου, πιο αντίθετοι, αλλά εγώ δεν έχω το ηθικό δικαίωμα να του πω ναι. Μη φας. Πώς να το πω τώρα τόσο απλά. Αφάει το μικρό κατάστημα. Κύριε Υπουργέ, Γιώργο, μου επιτρέψεις. Κάποιοι κατηγορούν και εσάς και τα κόμματα της αντιπολίτευσης ότι χαϊδεύετε τους ανεμβολίαστους. Γιατί. Αυτό που σας είπα φαίνεται χαϊδεύω. Ωραία, θα σας πω. Το παραφράζω. Ο Γιώργος Παπαδάκης ηγείται αυτή άμυνα πεθάνω στο σπίτι. Όχι, να μου το πείτε, ως αντένα ρε παιδιά. Άμα μου το ρωτάτε 10 φορά, να γράψετε μια φάση από κάτω, ησυχούμε να πεθάνω στο σπίτι. Αν διατυπώσω το ερώτημα θα δείτε... Κάποια στιγμή να μην λέμε τα ίδια 100 φορές. Αν διατυπώσω το ερώτημα θα δείτε ότι δεν είναι έτσι. Δεν είναι ο σκοπός μου αυτός. Λένε λοιπόν ότι επειδή αυτοί είναι 1 εκατομμύριο οι άνθρωποι και η κυβέρνηση και η αντιπολίτευση. Θέλουν να είναι και απέναντι τους, αλλά και να μην τους μιλήσουν. Εγώ σας έθεσα ένα πραγματικό ηθικό δίλημα. Και είδατε ότι και εσείς που σας είπα να γράψετε φάσα από κάτω, ο Γιώργος Παπαδάκης προτείνει να μην έχουν πρόσβαση. Είπατε με τίποτα. Με τίποτα. Όπως λέτε λοιπόν εσείς με τίποτα και σας συγχαίρω, το ίδιο λέω και εγώ με τίποτα. Διότι και εγώ δεν μπορώ να δεχθώ ότι ένας άνθρωπος, ένας, που δεν θέλει να κάνει ούτε rapid test, δεν μπορεί να πάρει ούτε το απορριπαντικό του, δεν μπορεί να πάρει το φαγητό του, δεν μπορεί να πάρει αυτό που του είναι απαραίτητο για να ζήσει. Δεν το δέχομαι. Ναι, παιδιά, δεν μπορούμε να γίνει τόσο απάνθρωποι, ας πούμε, μετά από αυτό. Ένα ερώτημα σχέση με τα νόμιμα. Ναι, παρακαλώ. Πριν φτάσουμε στα σούπερ μάρκετ όμως, θα μπορούσατε να γράψετε από κάτω ότι προτείνουμε τον υποχρεωτικό εμβολιασμό. Όχι προτείνουμε, αποφασίζουμε. Στην αστυνομία, στο στρατό, στους ιερείς. Υποχρεωτικό, υποχρεωτικό προαιρετικό που λέει. Μέχρι στιγμής, υποχρεωτικό, υποχρεωτικό. Το μόνο κόμμα στην Ελλάδα που ψήφισε υποχρεωτικό εμβολιασμό στους υγειονομικούς και στους εργαζόμενους μονάδες αυξημένης φροντίδας ήταν η Νέα Δημοκρατία. Την ημέρα αυτή τη ψηφοφορία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΙΝΑΛ, που τώρα βγαίνει πολύ διαπρίσιο υπέρ των υποχρεωτικών εμβολιασμών, καταψήφισαν τη σχετική τροπολογία και μας κατήγγειλαν για την υποχρεωτικότητα. Ορισμένοι μου λένε για την Ιταλία. Η Ιταλία δεν έχει θεσπίσει μέχρι σήμερα μεγαλύτερη υποχρεωτικότητα από εμάς. Έχει πει ότι θα θεσπίσει. Θα θεσπίσει, ναι. Αλλά προσέξτε και τη διαφορά. Στην Ιταλία είναι πολύ πιο πολύ εμβολιασμένοι από εμάς και το κυριότερο, παιδιά. Στην Ιταλία βγήκαν όλα τα συνδικάτα της χώρας και μίλησαν υπέρ του υποχρεωτικού εμβολιασμού. Εδώ λέτε για τους αστυνομικούς. Δεν ξέρετε ακόμα και το Συνδικάτο Αστυνομικών έχει πει κατά του υποχρεωτικού εμβολιασμού. Ερώτηση για τα Χριστούγεννα, κύριε Υπουργέ. Κρυώνει ο καιρός. Έρχονται γιορτές. Αναμένεται συνωστισμός σε εμπορικά κέντρα. Δηλαδή, να το κλείσω, συγγνώμη, Γιάννη. Δηλαδή, τι εννοώ. Εδώ ζούμε το άκρο νάοτο της υποκρισίας. Μας λέτε όλο αυτό διάμα γιατί δεν κάνετε υποχρεωτικό εμβολιασμό και έτσι και τη σχετική κυβέρνηση να κάνει υποχρεωτικό εμβολιασμό οι ίδιοι. Που σήμερα μας λένε γιατί κάνετε υποχρεωτικό εμβολιασμό, θα λέμε γιατί κάνετε υποχρεωτικό εμβολιασμό. Ερώτηση λοιπόν για τα Χριστούγεννα, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Είμαστε στα 8-9.000 κρούσματα. Έρχονται γιορτινές μέρες. Ο κόσμος θα υπάρξει συνωστισμό σε σούπερ μάρκετ, σε εμπορικά κέντρα, σε καταστήματα. Κρυώνει ο καιρός. Καταλαβαίνετε ότι όλοι δεν χρησιμοποιούν τις μάσκες και δεν πιέζουν και πολλοί καταστηματάρχες προς αυτή την κατεύθυνση. Τι θα γίνει αν τα κρούσματα μέσα στο Δεκέμβριο ξεπεράσουν τα 10, 11, 12.000. Θα πάρετε επιπλέον μέτρα. Συζητάτε το ενδεχόμενο έστω περιορισμένου lockdown ή όχι. Έχουμε πει. Με την επιβολή που συνέρχεται κάθε εβδομάδα, συζητάμε διάφορα μέτρα. Άρα μέτρα μπορεί να ληφθούν αναλόγως αυξής του κοινωνικού κινδύνου. Αυτό που δεν πρόκειται να γίνει είναι γενικό lockdown. Δεν είναι όμως παράλογο να έχουμε σήμερα 17 Νοεμβρίου και το ενδιαφέρον μας να είναι το πώς θα κάνουμε το ρεβεγιόν τα Χριστούγεννα και να έχουμε 8.200 κρούσματα, 80 θανάτους και 500 τόσους διασωληνωμένους. Δηλαδή πώς μπορούμε, ούτε ο Χοντίνη δεν θα μπορούσε να ξέρει τι θα γίνει τα Χριστούγεννα. Γιατί ο κόσμος φοβάται και εγώ φοβάμαι. Που είμαι τριπλά εμβολιασμένος. Λογικό. Έκανα το Σάββατο το μεσημέρι την τρίτη δόση. Τριπλά εμβολιασμένος, να μην φοβάστε καθόλου.
Λοιπόν, δεν υπάρχει απολύτως κανένας φόβος. Το πέθανε, το ξέρω πια. Τι ξέρω και πώς βλέπετε. Θέλετε να πάει στο σαμπάνι του Τιδό όμως με 2.000 κόσμο. Αυτό είναι ένα άλλο πράγμα. Το λέγαμε προηγουμένως, γι' αυτό το λέω. Δεν είναι προσωπικό δεδομένο. Μα όλα τα νυχτερινά κέντρα δουλεύουν. Και δουλεύουν μόνο με εμβολιασμένους. Να πάει στο σαμπάνι και όπου θέλει. Και εμβολιασμένο κολλάει όμως. Οποιαδήποτε άλλη κυρία. Αν είναι μέσα εμβολιασμένοι, οι εμβολιασμένοι, το έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Μπορεί να κολλήσουν, αλλά δεν κινδυνεύουν. Αυτό είναι, εντάξει, δεν θα το αμφισβητήσω. Ειδικά αυτό. Στην ηλικία της κυρίας Φόσχολης δεν κινδυνεύουν καθόλου. Στην ηλικία του Παπαδάκη όμως κινδυνεύουν. Στην ηλικία του Παπαδάκη με την τρίτη δόση είσαι μια χαρά. Μην ανησυχεί. Γι' αυτό να πάνε όλοι να κάνουν τρίτη δόση. Γιατί μια και το λέμε, μη βιαστεί, αλλά να πω το σοβαρό. Βλέπετε, ας πούμε, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κύμα πανδημίας σε όλη την Ευρώπη. Αυστρία, Γερμανία, Ολλανδία, Ιταλία, παντού χάμος γίνεται. Δεν είναι Ελλάδα το θέμα. Παίρνουν μέτρα σκληρά εκεί όμως. Πιο σκληρά μέτρα από ό,τι εδώ. Και λιγότερους νεκρούς. Έρχομαι λίγο να το πω και να το καταλάβουμε. Πιο σκληρά, ιδιαίτερα πιο σκληρά, όχι. Πείτε μου πραγματικά πιο σκληρό. Πώς, εδώ το αποκλείονται από μια συγκεκριμένη ώρα οι ανεμβολίες να μπαίνουν μέσα σε εμπορικά καταστήματα. Αυτό έχει γίνει μόνο στην Ολλανδία. Που έχουν βάλει σε μια χώρα. Τα καταστήματα κλείνουν στις 8 το βράδυ. Έχουν βάλει lockdown 8 το βράδυ. Μόνο η Ολλανδία. Σε μια χώρα. Σε 6 αντί 8. Η Γερμανία, στη Γερμανία σε κάποια κρατήδια. Δεν θα γίνουν χριστουγεννιάτικες αγορές. Με μονομένες περιπτώσεις. Σε γενικές γραμμές τα μέτρα είναι περίπου τα ίδια. Δεν έχουν μεγάλες διαφορές. Γιατί όλες οι κυβερνήσεις είναι στο ίδιο σημείο. Όμως προσέξτε. Υπάρχει μια διαφορά που πρέπει να την εντοπίσουμε. Εμείς έχουμε αναλογικά περισσότερους νεκρούς. Μετά. Αυτό που το είπε ο κ. Καραμέζο, εγώ δεν θέλω να αποφύγω. Αυτό είναι το θέμα. Ξέρετε για ποιο είναι ο πραγματικό λόγο. Το καταλάβετε αμέσως. Αν δείτε τα ποσοστά εμβολιασμού Ελλάδος-Γερμανίας είναι περίπου τα ίδια. Δεν έχουμε διαφορά. Δηλαδή 2-3% είναι πάνω από εμάς οι Γερμανοί. Αν πάτε σε ηλικίες άνω των 60 όμως, εκεί έχουμε μεγάλη διαφορά. Δηλαδή εκεί είναι εμβολιασμένοι 90%, ενώ εμάς είναι 70%. Μήπως ήταν λάθος, κύριε Υπουργέ, ότι τους βάλατε εκείνη την περίοδο, πριν πολλούς μήνες, υποχρεωτικά τους άνω των 60 με το AstraZeneca, ενώ υπήρχε ένα βουητό στην Ευρώπη με κάποια ελάχιστα. Στη Γερμανία που έφερα ως παράδειγμα AstraZeneca, δεν θυμάστε τη Μέρκελ που έκανε AstraZeneca. Με την εστίαση, τι γίνεται, κύριε Υπουργέ? Χθες είδαμε κάποια βιντεάκια στο Σύνταγμα, σας αποδοκίμασαν. Τι ακριβώς έγινε? Λοιπόν, με την εστίαση δεν με αποδοκίμασαν καθόλου ή τη εστίαση. Έχω ανεβάσει το σχετικό βίντεο γιατί είδα και τα δελτία που λέγανε. Ωστόσο, είδαμε όλα τα μαγαζιά κλειστά. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Μία δουλειά. Λέω, αν με αποδοκίμασαν, στο Σύνταγμα απαντάω τώρα. Δεν με αποδοκίμασαν στο Σύνταγμα ή τη εστίαση. Έμεινα μαζί του πάρα πολλή ώρα. Mm-hmm. Συνομιλήσαμε σε πάρα πολύ καλό κλίμα. Μέχρι μερικοί και σέλφι βγήκανε μαζί μου. Και του ευχαριστώ. Όταν τελείωσε η κουβέντα μας με την εστίαση, ήρθε από πίσω μία πορεία του ΠΑΜΕ που είχε συγκεντρωθεί για λόγους υγείας. Mm-hmm. Και φωνάζανε υπέρ των προσλήψεων στα νοσοκομεία. Αυτή πράγμα εγώ, αυτό που λέτε το είδα στο δελτίο ειδήσεων του Αντένα χτες. Να το είπε και ο Σόρτ Νικολάου. Ξαναλέω λοιπόν, επειδή άκουσα αποδοκιμασίες. Οι αποδοκιμασίες ήταν από ένα κομμάτι του ΠΑΜΕ που είχε συγκεντρωθεί για υγειονομικά ζητήματα. Και πως ήρθα από την πίσω μεριά, όπως καθόμασταν. Θέμα δεν είναι σε εσάς. Γιατί να κάνει τον αστυνόμο, κύριε Υπουργέ, τον καρσόνι σε μια καφετέρια? Ένα από τα βασικά τους αιτήματα είναι αυτό. Σου λέει άλλος, έχω μια καφετέρια, έχω 2-3 άτομα προσωπικό. Το ένα από αυτά πρέπει να κάνει το security. Διότι το μείζον συμφέρον και της εστίασης και του εμπορίου είναι να κάνουμε εορτές με ανοιχτά καταστήματα. Συμφωνώ μαζί σας. Και εφόσον το αλλά την απώλεια την αυτό. Έχω εγώ. Και εφόσον, μου πείτε όλοι πρέπει να βάλουμε εφόσον πλάτη. Το μείζον συμφέρον είναι αυτό. Και το κράτος εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να είναι ταυτόχρονα σε όλα τα εστιατόρια της χώρας. Κάποιος να κάνει αυτή τη δουλειά. Ποιος θα την κάνει? Αυτός που έχει το μείζον συμφέρον. Τι ζητάει η εστίαση δημοσιονομικά? Δηλαδή πόσα χρήματα κοστίζουν αυτά τα οποία ζητούν οι άνθρωποι της εστίασης, κύριε Υπουργέ? Για να καταλάβουμε και εμείς τι συμβαίνει. Θέλετε να σας τα πω όλα? Σε γενικές γραμμές. Όχι, όλα σε κινητό μου. Να καταλάβουμε τι ζητούν οι άνθρωποι. Να τα δούμε λίγο, παιδιά. Και πράγματα που δεν έχουν κόστος. Εγώ να ξέρετε. Είμαι άνθρωπος πάρα πολύ καλών προθέσεων. Έχουν και θεσμικά ζητήματα. Και νομίζω αυτό όλοι το καταλαβαίνετε ότι είμαι, γιατί είναι η φύση μου τέτοια. Μην μας τα πείτε αναλυτικά. Όχι, πρέπει να σας τα πω να το βρω τώρα, γιατί έχει σημασία. Πόσο προσλογείται δημοσιονομικά αυτό το οποίο ζητάει η εστίαση? Η μετατόπιση των προστήμων στον Παραβάτη είναι δημοσιονομικό. Η συμμετοχή σε αρμόδιες επιτροπές. Γιατί αυτό που λέει, κύριε Υπουργέ, αυτό που λέω Καραμέρος. Γιατί να ευθύνομαι εγώ που έχω την καφετέρια, όταν μου λέτε ότι μπαίνει και θέμα ατομικής ευθύνης και δεν ευθύνεται η Φόσκολου, η οποία δεν έχει φροντίσει να έχει το πιστοποιητικό της, δεν έχει ταυτότητα μαζί της. Έχει κάτσει παρόλα αυτά. Γιατί ψάχνουμε όλα τα μέτρα που ζητάνε. Να πει τα ποσά που είναι εντυπωσιακά. Γιατί έχει σημασία να ακούσουμε λίγο. Μήπως καταφέρουμε στη χώρα επειδή και δεν έχουμε χρόνο. Επειδή δεν έχουμε όχι, χρόνο, όχι, αυτά πρέπει να ακουστούν για να ξέρει ο κόσμος. Λοιπόν, ζητάνε. Λίγο με τη σειρά. Τώρα πήγε για θεσμικούς λόγους. Θα πρέπει η πρόεδρος της Δημοκρατίας καταθέτει στεφάνι.
Αυτή τη στιγμή μπήκε η πρόεδρος της Δημοκρατίας για να καταθέσει στεφάνι να αποτίσει φόρο τιμής. Σε αυτή την περίπτωση όμως, Γιώργο, κυρίες και κύριοι, δεν είχαμε επεισόδια. Της επέτρεψαν την είσοδο και μάλιστα φωνάζουν συνθήματα. Αποχωρεί τώρα η πρόεδρος. Ακούγονται βέβαια κάποια γιουχαρίσματα, αλλά δεν είχαμε την περίπτωση. Μου, τα ακούμε, όπως τα ακούμε, άσε όπου... να τα ακούμε, άσε να ακούμε, να ακούμε και τι λένε. Όπως εδώ δεν απαγόρευσαν στην πρόεδρο της Δημοκρατίας να καταθέσει στεφάνι. Όχι, είχαμε δει σε άλλες περιπτώσεις. Σε άλλες περιπτώσεις είχαμε δει και τέτοιο. Μάλιστα. Επιστρέφουμε εδώ, θα κάνουμε μια μικρή διακοπή, θα επανέλθουμε. Έχω μείνει να ανακοινώσω. Βεβαίως. Και θα δούμε και τον κύριο Παπαδημούλη. Και θα γίνουμε τον κύριο Παπαδημούλη να πάρουμε και λίγο ευρωπαϊκό αέρα. Να έχουμε και την άλλη άποψη. Άλλωστε, εσείς δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Θα μπορούσα να κάνω μια παρέμβαση. Αλλά σε όλο κανάλι, τι παρέμβαση να κάνω. Λέγαμε πρωί-πρωί ότι. Θα έκλεινε σήμερα τα 57 της χρόνια. Έκλεινε τα 57 της χρόνια αφού φύγει η ματά. Δεν πρόλαβε να τα ζήσει τα 57 της χρόνια. Να τα συμπληρώσει τα 57 της χρόνια. Ο σύζυγός της, ο κύριος Ανδρέας Τσούνης, έκανε μια εκπληκτική ανάρτηση. Θα πεθώ πάντα, μ' ακούς, για σένα, μόνο στον παράδεισο. Θα γυρίσει άλλους τις χαρακές, τις παλάμης η μοίρα σαν κλειδούχος. Μια στιγμή θα συγκατατεθεί ο καιρός. Πώς αλλιώς, αφού αγαπιούνται οι άνθρωποι. Θα παραστήσει ο ουρανός τα σωθικά μας και θα χτυπήσει τον κόσμο η αθωότητα με το δρυμί του μαύρου του θανάτου. Στον παράδοσο έχω σημαδέψει ένα νησί, απαράλλαχτο εσύ και ένα σπίτι στη θάλασσα, με κρεβάτι μεγάλο και πόρτα μικρή. Έχω ρίξει με στάπατα μια νυχό, να κοιτάζομαι κάθε πρωί που ξυπνώ, να σε βλέπω μισή να περπατά στο νερό και μισή να σε κλαίω μες στον παράδεισο. Σήμερα θα έκλεινες τα 57. Συγκινητική ανάρτηση, έτσι. Εκπληκτική από το ποίημα του Ελίτη. Ποίημα του Ελίτη, το Οδυσσέα. Μια στίχη που χρησιμοποίησε ο κύριος Τσούνης. Και όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι είναι μια πολύ γλυκιά, τρυφερή στιγμή για αυτόν τον άνθρωπο που ας μας επιτρέψει να τη μοιραστούμε. Γιατί πραγματικά μας εκφράζει και μας αντιπροσωπεύει, όχι όπως εκείνον. Επιστρέφουμε όμως εδώ, στην πεζή πραγματικότητα, που για τη ζωή μιλάμε και την αξία της, κύριε Υπουργέ, ζώντας αυτή την πανδημία. Και να πάμε να δούμε, και θα έρθουμε για να ολοκληρώσετε κι εσείς, να δούμε τον κύριο Δημήτρη Παπαδημούλη. Τον Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα, κύριε Παπαδημούλη. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Χαρά μας που σας έχουμε κοντά μας. Καλημέρα. Συζητάμε εδώ, ξέρετε, έχοντας ευνηδιαστεί όλοι από αυτό το μεγάλο αριθμό των κρουσμάτων και αναρωτιόμαστε αν όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν με την κυβερνητική πολιτική την οποία υπερασπίζεται και με ερωτήματα τα οποία θέσαμε και εμείς δημοσιογραφικά εδώ, τα υπερασπίστηκε ο κύριος Γεωργιάδης, ο Υπουργός Ανάπτυξης, αν είναι η ενδεδειγμένη πολιτική που πρέπει να ακολουθηθεί. Θέλουμε την άποψη δική σας. Κακά τα ψέματα, κύριε Παπαδάκη. Η πανδημία έχει ξεφύγει στην Ελλάδα. Έκανε λάθος ο Πρωθυπουργός όταν προσπάθησε να αρνηθεί πριν λίγες εβδομάδες ότι ξεφύγει η πανδημία. Και έχει κάνει και πολλές φορές λάθος που έχει προαναγγείλει ότι νικήσαμε την πανδημία, τελειώσαμε με την πανδημία. Ήταν Φεβρουάριος του 2021 όταν ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε ότι βαδίζουμε το τελευταίο μίλι και τελειώνουμε. Αυτό έδωσε ένα σήμα επανάπαυσης και χαλάρωσης. Και επίσης η κυβέρνηση δεν διδάσκεται από τα λάθη της. Θυμάμαι τον Κυριάκο Μητσοτάκη να λέει ήταν λάθος που χαλαρώσαμε πέρσι τον Οκτώβριο στη Θεσσαλονίκη και κοκκίνησε η Βόρεια Ελλάδα. Το ίδιο λάθος και χειρότερο έγινε και τώρα. Ας δούμε τους αριθμούς χωρίς εξοραϊσμούς, γιατί οι εξοραϊσμοί βλάπτουν
και εξαγριώνουν και τον κόσμο. Όταν προσπαθείς να του πεις ότι όταν πηγαίναμε καλά, μπράβο στο Μητσοτάκη, στο πρώτο κύμα που η Ελλάδα τα πήγε πολύ καλύτερα από το μέσο ευρωπαϊκό όρο, και τώρα που είμαστε στις 10 τελευταίες χώρες από τις 27 της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και σε ρυθμό εμβολιασμού και σε κρούσματα και σε θύματα, και είναι το εσύ στα όρια του, τώρα δεν φταίει ο Μητσοτάκης, φταίνει οι πολίτες. Επίσης θεωρώ ότι έγινε λάθος από την κυβέρνηση ότι χαλάρωσε και αρνήθηκε να ενισχύσει το ΕΣΥ όταν ακόμη ήμασταν σε καλύτερη κατάσταση, με επιχειρήματα ότι είναι πεταμένα λεφτά να φτιάξουμε ΜΕΘ, που έλεγε ο κύριος Πέτσας, ή ότι δεν έχουμε την πολυτέλεια να ενισχύσουμε το ΕΣΥ, που έλεγε πριν λίγες μέρες ο κύριος Κίρτσος. Η γνώμη μου είναι ότι η ανθρώπινη ζωή μετράει παραπάνω από το πολιτικό κόστος και τους ψήφους. Και πιστεύω ότι ένας από τους λόγους που η κυβέρνηση έχει αποτύχει στη διαχείριση της πανδημίας, και αυτό είναι ολοφάνερο από την δυναμική των πραγμάτων, και για να αποφύγουμε τα χειρότερα, και γιατί όταν μιλάμε για ανθρώπινες ζωές και για πανδημία που επηρεάζει αρνητικά και την οικονομία και την κοινωνία και τα πάντα, δεν χωράει μικροκομματική αντιπαράθεση. Θέλω να κάνω και μια πρόταση. Κακώς παραγωνίστηκε η Επιτροπή των Ειδικών. Κακώς εξαφανίστηκε ο Σωτήρης Τσιόδρας, που ήταν πέρσι ο εθνικός ήρωας με 80-85% δημοφιλία στην Ελλάδα. Η γνώμη μου είναι ότι και Μητσοτάκη, που κυβερνά και έχει την πρώτη ευθύνη, και Τσίπρας, που ήταν πρώην πρωθυπουργός και αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης, πρέπει να συμφωνήσουν ότι θα ακούσουν τη γνώμη των κορυφαίων ειδικών. Τσιόδρας, Μόσιαλος, Λινού, Γεροτζιάφας, Παναγιωτόπουλος. Ποιους θεωρούμε τους καλύτερους στο είδος? Να μας πούν τι πρέπει να κάνουμε. Και αντί να λέει ο κύριος Γεωργιάδης ή ο κύριος Βορύδης ότι εμείς δεν θα τους ακούσουμε τους ειδικούς, ό,τι και να μας πούνε, γιατί έχουμε την ευθύνη της χώρας, να καταλάβουμε ότι πρέπει να δούμε και μάλιστα τι κάνουν οι άλλοι. Να απαντήσω, να πω και μια φράση ακόμη. Να απαντήσω, ναι, ναι. Όμως, να πω και ένα ερώτημα για εσάς από μένα. Ναι. Προσέξτε, λέτε ότι έχει παραμερίσει την Επιτροπή η κυβέρνηση. Εγώ θα υπερασπιστώ την κυβέρνηση, θα την υπερασπιστεί ο κύριος Γεωργιάδης. Αλλά κι εσείς όμως θα πρέπει να έχετε μια συγκεκριμένη γραμμή, να έχετε χαράξει μια συγκεκριμένη γραμμή για να βοηθήσουμε όλοι για την αντιμετώπιση της πανδημίας. Και βέβαια πολύ καλά κάνετε να ασκείτε κριτική. Όμως μέχρι προχτές λέγατε ότι η Επιτροπή πρέπει να αλλάξει. Και τώρα υπερασπιζόσαστε αυτή την Επιτροπή. Τι από τα δύο ισχύει? Αυτό που λέγατε προχτές ότι θα πρέπει να αλλάξει η Επιτροπή και να είναι διακομματική, διακομματικής εμπιστοσύνης? Ή αυτή που είναι να την εμπιστευόμαστε? Να σας απαντήσω, κύριε Παπαδάκη, και να προσθέσω και δύο συγκεκριμένες επικοδομητικές προτάσεις. Εμείς η κριτική που κάναμε είναι ότι την Επιτροπή την εργαλειοποίησε και την υποβάθμισε και την παραγκώνησε η κυβέρνηση. Και επειδή θέλουμε να έχουν τον πρώτο λόγο οι ειδικοί, όπως είναι ο Φάουτσι στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπως είναι οι αντίστοιχοι επιστήμονες που συμβουλεύουν τον Μακρόν στη Γαλλία, είπαμε, αφού την απαξιώσατε αυτή την Επιτροπή και λέτε ότι δεν την λογαριάζετε και εξαφανίσατε και τον Τσιόδρα και αρνείστε πολλές φορές και τις συζητήσεις τους, ελάτε να συμφωνήσουμε σε μια ομάδα ειδικών. Τώρα, οι δύο προτάσεις. Ο Μακρόν ανακοίνωσε, που κατά τα άλλα τον επαινεί ο Πρωθυπουργός και συχνά προσπαθεί να τον μιμηθεί, ανακοίνωσε ότι για τους άνω των 65 ετών, που είναι πιο ευάλωτοι απέναντι στην πανδημία, θα πάρει μέτρα για να γίνει και η τρίτη δόση. Και επίσης, σε μια σειρά χώρες, οι άνθρωποι που δουλεύουν για το δημόσιο, που ελέγχουν το αν οι υπόλοιποι είναι εμβολιασμένοι, έχουν εμβολιαστεί με κυβερνητική φροντίδα. Για πώς μπορούμε να καταπολεμήσουμε την πανδημία αν ο αστυνομικός... Να είναι υποχρεωτικό, δηλαδή, να είναι υποχρεωτικός. Λέτε να είναι υποχρεωτικός. Γιατί υποχρεωτικός θα είναι ή προαιρετικός. Να είναι υποχρεωτικά προαιρετικός δεν είναι ή προαιρετικά υποχρεωτικός. Δεν χρησιμοποιώ τέτοιες φρασιολογίες. Ναι, αλλά... Εγώ λέω το εξής. Αφήστε να ακουστεί. Λοιπόν, λέω,
Είναι δυνατόν να καταπολεμήσουμε την πανδημία αν ο αστυνομικός που ελέγχει τα πιστοποιητικά εμβολιασμού είναι ανεμβολίαστρος? Άρα να τον υποχρεώσουμε. Λέω ότι πρέπει να μπει και αυτό το πράγμα στο τραπέζι. Okay. Για να συζητηθεί. Όπως επίσης. Έχει πολύ ενδιαφέρον η άποψή σας, κύριε Παπαδημούλη. Επιτρέψτε μου. Ολοκληρώστε για να απαντήσει. Ολοκληρώστε, κύριε Παπαδημούλη. Όπως και η κοινή πρόταση του Νίκου Φίλη και της Ντόρας Μπακογιάννη, που λέει ότι τα πιστοποιητικά εμβολιασμού δεν πρέπει να έχουν απεριόριστο χρόνο διάρκειας. Πρέπει να ισχύουν όσο υπάρχουν αντισώματα. Εδώ διατυπώθηκε αυτή η άποψη. Για να ενθαρρυνθεί. Θα πάω στον κύριο Υπουργό. Κύριε Υπουργέ, κύριε Υπουργέ. Πάμε λίγο με τη σειρά για να επανέλθουμε λίγο στην πραγματικότητα. Αν επιβάρυνε ο Άγιος Δημήτριος φέτος και παρελάσει τη Θεσσαλονίκη. Επειδή είπε ο κύριος Παδημούλης να βλέπουμε τους αριθμούς, η Θεσσαλονίκη σήμερα, περίπου ένα μήνα μετά, έχει 10% λιγότερα κρούσματα, 12% τα είδα χθες, 12% λιγότερα κρούσματα από ό,τι είχε πριν τον Άγιο Δημήτριο. Άρα η απάντηση είναι ο Άγιος Δημήτριος και οι παρελάσεις δεν επιβάρυναν Θεσσαλονίκη φέτος. Προφανώς ο κυριότερος λόγος είναι ότι οι συμμετέχοντες σχετικές εκδηλώσεις ήταν κατά κύριο λόγο εμβολιασμένοι, οι οποίοι δεν φοβόντουσαν να πάνε στον πολύ κόσμο και έτσι δεν υπήρξε έξαρση της πανδημίας όπως έγινε πέρσι που δεν υπήρχε το εμβόλιο. Άρα παρατήρηση πρώτη, εφόσον ο κ. Παδημούλης είπε να διαβάμε τα νούμερα, ας τα διαβάσει πρώτα εκείνος. Παρατήρηση δεύτερη. Όχι, δεν υπάρχει κανένα κράτος Ευρώπης ή καμία κυβέρνηση που να έχει βάλει σε οποιοδήποτε κρατικό υπάλληλο πριν των υγειονομικών υποχρεωτικό εμβολιασμό. Στην πρόταση του κυρίου Παδημούλη θα έπρεπε να υπάρξει με κρατική φροντίδα, κάπως το είπε πιο γλυκά, για τους αστυνομικούς, που είναι έτσι μόνιμα στο στόχαστο του ΣΥΡΙΖΑ. Είδα ότι δεν πρότεινε καμία κύρωση σε αυτόν που θα του πεις να το κάνει υποχρεωτικά και δεν το κάνει. Και δεν το λέω τυχαία αυτό. Το λέω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ στη Βουλή επίσημα κατέθεσε πρόταση να γίνει υποχρεωτικός ο εμβολιασμός, αλλά χωρίς κυρώσεις. Υποχρεωτικός ο εμβολιασμός χωρίς κυρώσεις, καταλαβαίνετε μια σιριζέικη κομμωδία. Τώρα πάμε στο τι κάνει η Επιτροπή. Είπε ο κ. Παδημούλης και πολλές φορές και τον κύριο Τσιόδρα, προφανώς για να κερδίσει και την εκτίμηση του κοινού που μας παρακολουθεί, που συμπαθεί πολύ τον κύριο Τσιόδρα, ότι εμείς εξαφανίζουμε τον κύριο Τσιόδρα. Λάθος. Ο κ. Τσιόδρας παραμένει βασικός μας σύμβουλος, μιλάει με τον Πρωθυπουργό, με μένα, με τον Υπουργό Υγείας κάθε μέρα. Γιατί ο κ. Τσιόδρας δεν εμφανίζεται? Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί σοκαρίστηκε ο άνθρωπος από το μέγεθος των απειλών και των ύβρεων που έβρισε κάθε μέρα στο κινητό του τηλέφωνο και στο mail του από το κομμάτι εκείνο της ελληνικής κοινωνίας που τώρα δεν εμβολιάζεται και που λέει όσα λέει, αλλά και διότι, και γι' αυτό ο κ. Παδημούλης δεν είπε τίποτα, διότι ένας συγκεκριμένος πολιτικός στην Ελλάδα, ο κ. Παύλος Πολάκης, σε συνεχόμενες αναρτήσεις στο διαδίκτυο έχει κατηγορήσει τον κ. Τσιόδρα περίπου για τα πάντα. Και αναρωτιέμαι, κ. Παδημούλη, πώς γίνεται εσείς να είστε αντιπρόεδρος του Κοινοβουλίου και προφανώς μέλος του ΣΥΡΙΖΑ να υπερασπίζεστε και να κάνετε κριτική στην κυβέρνηση γιατί δεν βγάζετε πάνω στον κύριο Τσιόδρα και ταυτόχρονα στην κοινοβουλευτική ομάδα ο κ. Πολάκης που λέει ότι ο κ. Τσιόδρας δεν ξέρει την επιστήμη του, τα παίρνει φαρμακευτικές, είναι απαράδεκτος, είναι dealer και τα άλλα πράγματα που γράφει ο κ. Πολάκης κλπ. Δεν γίνονται, ξέρετε, κύριε Παδημούλη, και τα δύο. Δεν μπορεί να συμβαίνει να είναι και καλός ο Τσιόδρας και dealer ο Τσιόδρας. Δεν μπορεί να λέει αλήθεια και ο Παπαδημούλης και ο Πολάκης. Και εδώ ακριβώς είναι το πρόβλημα του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Παδάκη. Ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να λέει πάντα το ένα και το αντίθετο. Δεν γίνονται αυτό στη ζωή. Εάν πράγματι ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν ακόμα υπεύθυνο και υπέρ του εμβολιασμού, θα είχε διαγράψει προπολού τον Πολάκη. Θα είχε απομονώσει κάθε τέτοια φωνή στο εσωτερικό του. Δεν είναι γιατί θέλει να πατάει σε δύο βάρκες. Άρα, πάμε και για το Μητσοτάκη που 2-3. Κατηγορείται ο Πρωθυπουργός, λέει, διότι όταν είπε το τελευταίο μίλι δόθηκε σήμα χαλάρωσης. Δηλαδή, λέει ο κ. Παδημούλης, ότι αν δεν είχε πει το τελευταίο μίλι ο Μητσοτάκης, σήμερα δεν θα είχαμε αυτούς τους ανεμβολίαση που έχουμε. Εγώ ισχύω ότι αυτό το επιχείρημα είναι παντελώς ψευδές. Οι άνθρωποι σήμερα στην Ελλάδα που δεν έχουν εμβολιαστεί αποτελούν συγκεκριμένο κομμάτι της κοινωνίας που για τους διαφόρους λόγους πιστεύουν σε συνωμοσίες, πιστεύουν σε διάφορες παλαβές θεωρίες, όπου δεν μπορούν να πιστούν με κανένα λογικό επιχείρημα. Δεν το είπα εγώ. Το είπε ο γιατρός του Σωτηρία, ο κύριος Συρίγος, που έκανε χθες δημόσια ανακοίνωση και είπε τι ακούει στο νοσοκομείο που έχω το Σωτηρία από αυτούς τους ανθρώπους. Ό,τι πιο παλαβό ακούς. Κύριε Υπουργέ, κάτι που δεν ισχύει. Τρίτον, ο Μητσοτάκης έχει πάρει το διεθνή έπαινο και το ευρωπαϊκό έπαινο για, προσέξτε, για το ευρωπαϊκό πιστοποιητικό εμβολιασμού. Ο Τσίπρας είπε ότι δεν πρέπει να γίνει. Για το πόσο γρήγορα φέραμε τα εμβόλια και κάναμε τη γραμμή εμβολιασμού στην Ελλάδα. Ο Τσίπρας έλεγε ότι δεν υπάρχει εμβόλιο. Για το τελευταίο μίλιο, το τελευταίο που θα πω για τον Πρωθυπουργό, είναι το εξής, κύριε Παδημούλη.
Είμαστε μια τουριστική χώρα. Αυτό είναι το τουρισμό. Στην έναρξη της τουριστικής περίοδου. Δεν μπορούσε να τι έπρεπε μήνυμα. Να λέει ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος. Ότι η Ελλάδα δεν είναι ασφαλής χώρα. Και κλείνω. Και κλείνω. Και δεν έχουμε επειδή χώρα. Βλέπω ότι σας πονάει ο Μητσοτάκης, θα πρότεινα κι εσείς να δείτε και στην εκπομπή εδώ να βάλετε τι λένε σήμερα στο Ηνωμένο Βασίλειο μετά τη συνέντευξη του κυρίου Πρωθυπουργού στο Ηνωμένο Βασίλειο που το μισό, η μισή Μεγάλη Βρετανία σήμερα λέει να τους δώσουμε τον Τζόνσον να πάρουμε το Μητσοτάκη. Τόσο καλός πρωθυπουργός είναι. Και εσείς το ξέρετε, μάλιστα. Αλλά απλώς να τι να κάνετε κι εσείς. Κύριε Παπαδημούλη, μια γρήγορη απάντηση γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο. Κάνουμε και μια κουβέντα στην Ελλάδα όμως. Την ώρα που έχουμε 100 νεκρών, θεωρώ πολύ φτηνό το να επιδίδεται ένας από τους κορυφαίους υπουργούς της κυβέρνησης σε φτηνή αντισύριζα προπαγάνδα. Και σε αντιτσίπρα ιστερία. Και τι έγραψε. Εγώ, λοιπόν, επίσης, νομίζω για τον Πολάκη θα πείτε κάτι, μπορείτε. Ότι πρέπει να έχετε τα κότσια. Κύριε Γεωργιάδη, έχετε τα κότσια. Βεβαίως, τα κότσια τα έχετε. Σας λέω πολύ καθαρά. Για τον Πολάκη, πείτε μας, έχετε τα κότσια. Κύριε Υπουργέ, είναι δυνατόν να γίνεται έτσι συζήτηση. Ακούστε, κύριε Γεωργιάδη και κύριε Παπαδάκη. Η χώρα την κυβερνάει ο Μητσοτάκης. Η καραμέλα ότι για ό,τι στραβό γίνεται στη χώρα φταίει ο Πολάκης έχει πια λιώσει. Για το συγκεκριμένο και το Τζιόδρα και για τον Πολάκη έχετε κάτι να μας πείτε, κύριε Αντιπρόεδρε. Για το συγκεκριμένο, βεβαίως. Ναι. Σας λέω, κύριε Γεωργιάδη, που σας διόρισε ο κύριος Μητσοτάκης αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ είμαι εκλεγμένος αντιπρόεδρος στο Ευρωκοινοβούλιο, εσάς είστε διορισμένος αντιπρόεδρος. Και επειδή σήμερα είναι 17 Νοέμβρη. Λοιπόν, εγώ δεν μίλησα και επειδή σήμερα είναι 17 Νοέμβρη, κύριε Γεωργιάδη, και διακόπτεται και χασκογελάτε, συνεχίζετε να πιστεύετε ότι δεν υπήρχαν νεκροί στο Πολυτεχνείο, συνεχίζετε να πιστεύετε ότι η Χούντα άφησε κούκλα την οικονομία μας, επειδή διακόπτεται διαρκώς και ειρωνεύεστε. Για λοιπόν, τον η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα, με ευθύνη της κυβέρνησης, έχει ποσοστό εμβολιασμένων γύρω στο 60%, όταν στην Πορτογαλία με κυβέρνηση σοσιαλιστών έχει 86% και πάνω. Η αλήθεια είναι ότι στους εμβολιασμούς στην Ελλάδα είμαστε 18 στους 27, σε πολύ χειρότερη θέση από όλες τις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου. Είμαστε πιο κοντά στη Ρουμανία και τη Βουλγαρία σε νεκρούς από ό,τι στη Δυτική Ευρώπη. Ναι, τώρα δεν έχουμε χρόνο. Δεν είναι αυτό. Δεν θέλουμε να σας κόψουμε. Το ξέρετε το χρόνο. Για τον Πολάκη και τον Τζιόδρα. Ας οργανώσουμε λοιπόν μια συνέχεια τη συζήτηση με τον κύριο Γεωργιάδη. Γιατί έχουμε να πούμε πολλά. Καμία αντίρρηση. Για δε τον κύριο Πολάκη είναι σαφές ότι σε ορισμένα θέματα ο Παύλος ο Πολάκης, που είναι ένα από τα καλά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, έχει διαφορετική άποψη από τη συλλογική θέση του ΣΥΡΙΖΑ, την οποία εκφράζει ο Τσίπρας. Συγγνώμη, η ύβρι στον κύριο Τσιόδρα είναι άποψη. Αυτό είπατε μόλις τώρα. Όχι. Η ύβρι στον κύριο Τσιόδρα είναι άποψη. Αφήστε τώρα, εσείς που βρίζατε τον Τσίπρα. Ήβρι, ξαναλέω, στον κύριο Τσιόδρα είναι άποψη. Έχουμε ένταση στο Πολυτεχνείο. Που διόρισε Υπουργό Υγείας τον έχουμε, κύριο Πλεύρη. Έχουμε ένταση, κύριε Παπαδημούλη. Θα μας... Έχουμε ένταση. Αν ακούει. Έχουμε δυστυχώς πάλι ένταση, καθώς μέλη από φοιτητικούς συλλόγους απαγορεύουν την είσοδο σε κάποια άλλα άτομα. Ποιος δεν γνωρίζουμε ακριβώς ποια είναι τα άτομα αυτά που προσπάθησαν να. Με αποτέλεσμα να υπάρξουν κάποιοι άλλοι που θεωρούν κάμερα κοντά, θα δούμε. Λάζω μου. Αυτό, λάζω μου, δηλαδή απαγόρευση της εισόδου. Λάζω μου. Αν μας ακούσει, αν έρθει λίγο πιο κοντά η κάμερα, να δούμε από ποιο χώρο είναι αυτή. Προφανώς θα είναι κάποιοι. Κάποια πολιτικά πρόσωπα στα οποία δεν τους επιτρέπουν. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε. Δεν μπορώ να διακρίνω. Διακρίνετε, ρε παιδιά, κάποιον εσείς από εκεί. Γνωστό. Δεν φαίνεται. Γιώργο, δεν ξέρουμε αν είναι πολιτικά πρόσωπα. Μπορεί να είναι και φοιτητές. Δεν ξέρουμε. Είναι συνδικαλιστές από ό,τι μου λένε. Από ποιο χώρο είναι. Και από ό,τι καταλαβαίνετε, πήγαν να τους απαγορεύσουν την είσοδο. Με αποτέλεσμα να πιαστούν και στα χέρια κάποιοι. Για να καταθέσουν στεφάνια πρέπει να πάρουν την άδεια κάποιων. Βλέπετε τώρα εδώ πάλι η ίδια εικόνα. Έχουν καταφέρει να μπουν μέσα, όπως μας λένε οι φοιτητές, κάποιοι συνδικαλιστές, οι οποίοι δεν είναι ευπρόσδεκτοι σύμφωνα με τις δηλώσεις φοιτητικών συλλόγων.
υπάρχουν σπροξίδια όπως θα δείτε. Υπουργών παρατάξεων. Κάποιοι κάνουν ζώνες ασφαλείας με τα σώματά τους. Βλέπετε ξανά και άλλη ένταση πιο πίσω. Τη βλέπουμε, τη βλέπουμε. Αλλάζω, τη βλέπουμε. Έχουν προάβλιο του Πολυτεχνείου. Τη βλέπουμε. Και έχουν διασπορτηθεί σε διάφορα σημεία τα οποία τους έχουν περιορίσει. Λάζω μου, το βλέπουμε, το βλέπουμε. Μην σε κουράζουμε, το βλέπουμε. Γιατί είναι σαν να κάνουμε ποδοσφαιρική μετάδοση, δυστυχώς. Και είναι κάτι που αμαυρώνει το περιεχόμενο της σημερινής ημέρας. Και γίνεται μέσα στο χώρο του Πολυτεχνείου. Ναι, Λάζο μου, το βλέπουμε, το βλέπουμε, Λάζο μου, το βλέπουμε. Δεν ανάγκη να κάνεις την περιγραφή, μη σε κουράζουμε, γιατί ξέρουμε ότι είναι και δύσκολες οι συνθήκες. Δεν είναι εικόνα αυτή. Δεν είναι είναι αυτό που απευχόμαστε από το πρωί, Γιώργο, να όχι, απευχόμαστε άλλου είδους, απευχόμαστε άλλου είδους επεισόδια. Αυτά, Γιώργο, γίνονται δυστυχώς, δίνονται δυστυχώς κάθε χρόνο. Στην κατάθεση Στεφανιών και γίνεται για όλα τα κοινοβουλευτικά σχεδόν κόμματα. Σου λέω πέρσι και γίνει και για το ΣΥΡΙΖΑ. Πέρσι τα έχει ακούσει ο Τσίπρας. Θυμάσαι Γιώργο Καραμέρο. Επίσης αμαυρώνουν όμως την εικόνα. Είναι νέοι άνθρωποι. Εντάξει, ναι, αυτό το είπαμε. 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 Τις εικόνες στις άλλες, αν μην μεταφερθούν έτσι. Γιατί αυτά είναι, ξέρεις, είναι. Και τη πολιτική ιστορία αυτού του τόπου πρέπει να καταθέσουν στεφάνια. Λοιπόν, είναι που είναι στο TikTok με ένα κινητό. Θα αφήσουμε μισό λεπτό μόνο, κύριε Υπουργέ. Μισό λεπτό και δεν έχουμε χρόνο. Ήδη έπεσε το Skype του κυρίου Παπαδημούλη, ήδη έχουμε κάνει πόρμες και περιμένει η σκορδά. Πολύ πρόθυμο να μας φέρνει τον κύριο Παπαδημούλη. Βεβαίως, θα διοργανώσουμε ένα debate. Είναι Θεσσαλονίκη, κύριε Υπουργέ, είπα κάτι που δεν ισχύει. Είναι μόλις, παιδιά, είναι, ξέρετε από την. Είναι μόλις ένα λεπτό. Ένα λεπτό μόνο. Κύριε Υπουργέ, ένα λεπτό, πείτε. Χθες με τον κύριο Σκυλακάκη κάναμε μια πολύ μεγάλη καταγραφή πόσα χρήματα έχουν δοθεί συνολικά στις 85.000 επιχειρήσεις εστίασης. Μάλιστα. Από την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Οι επιχειρήσεις εστίασης, εγώ νόμιζα ήταν 1,5 δισεκατομμύριο, έπεφτα έξω, είναι συγκεκριμένα 2 δισεκατομμύρια 326 εκατομμύρια. Είναι ο κλάδος που επλήγει περισσότερο. Κατά την πανδημία τα λεφτά αυτά. Ναι, την πανδημία μιλάω. Μάλιστα. Είναι ο κλάδος που επλήγει περισσότερο, αλλά έλαβε και τα περισσότερα πάντως χρήματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει αντίθετη άποψη. Λέει ότι οι άνθρωποι. Πάμε στο τώρα, πάμε στο τώρα. Χρήσα μου, δεν έχουμε τον χρόνο. Αγάπη μου, και εγώ θέλω να κάνω πολλές ερωτήσεις, δεν κάνω καμία. Η Φόσκολη δεν είναι άποψη. Είναι καταγεγραμμένα χρήματα από τραπεζικούς λογαριασμούς. Για 45. Λοιπόν, τώρα, τα αιτήματα του κλάδου της εστιάσεως. Εγώ σέβομαι τους ανθρώπους αυτούς. Καταλαβαίνω τα μέτρα που πήραμε, τους προκαλούν ζημία και κυρίως ανησυχία για το μέλλον. Θα πρέπει και αυτοί να βάλουν λίγο πλάτη όπως όλοι μας. Τους είπα τα αχάριστους όμως. Δεν είπα ποτέ τη λέξη ότι είναι αχάριστοι. Ελληνικά μιλάω πολύ καλά. Είπα. Είπατε ότι είναι αχαριστία. Όταν μέσα στο μαξί μου οι κλάδοι του λιανικού εμπορίου ενώπιον του κυρίου Πρωθυπουργού είπαν δεν είναι δυνατόν το λιανικό εμπόριο να έχει πάρει τόσα χρήματα και τη εστίαση να έχει πάρει τα τριπλάσια και το έθεσαν μπροστά στους εκπροσώπους της εστιάσεως. Στον κύριο Πρωθυπουργό είπα το λες και αχαριστία να λες. Αυτό ακριβώς ήταν η φράση μου. Εντάξει. Όχι, δεν διορθώνω. Αυτά είναι η φράση μου. Ωραία, ωραία. Το λες και αχαριστία. Όχι ότι είναι αχάριστη. Ευτυχώς τα ελληνικά τα ξέρω καλά. Φυσικά το λες και αχαριστία το πήρε ο ΣΥΡΙΖΑ, το έκανε Γεωργιάδης, είναι αχάριστη και είναι το γνωστό Γαϊτανάκι. Πάμε τώρα στην ουσία μου. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, κύριε Υπουργέ. Θα μας κόψουν στον αέρα. Έχει στηρίξει την εστίαση με το μεγαλύτερο πακέτο χρημάτων. Επιστρεπτέας προκαταβολής εγγυημένων δανείων, πληρωμής, τόκων, ΕΣΠΑ κλπ. Δεν προβλέπετε κάτι για να και ξέρουμε. Τώρα είναι η ώρα να μάλιστα βάλουμε όλοι λίγο πλάτη, λοιπόν, να ελεγχθεί η πανδημία για να κάνουμε γιορτές με ανοιχτά καταστήματα. Κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, όπως τον Γιώργο Καραμέρο.